Καλή χρονιά και χωρίς τραυματισμούς. Καλησπέρα. Εύχομαι το νέο έτος να μας βρει υγιείς όλες, χωρίς τραυματισμούς, αγαπημένες, δυνατές, γιατί η συνέχεια έπεται δύσκολη, το πρωτάθλημα είναι μεγάλο και καλή χρονιά σε όλους. Σας αγαπώ πολύ. Σε όλα τα εξωτικά των Χριστουγέννων, χρόνια πολλά, με υγεία και ευτυχισμένος ο νέος χρόνος. Χρόνια πολλά για την ομάδα μας, για την προεδράρα μας. Χρόνια πολλά, με υγεία, όλο διπλά. Χρόνια πολλά, καλές γιορτές. Κύριε Δωτάρα, πάντα να πηγαίνει καλές γιορτές. Παστάνος, καλές γιορτές. Καλές γιορτές, χρόνια πολλά με υγεία. Χρόνια πολλά και καλή χρονιά. Υγεία και όλους. Χρόνια πολλά και καλή χρονιά! Χρόνια πολλά και καλή χρονιά. Χρόνια πολλά και καλή χρονιά! Πολλά, καλή χρονιά. Ευτυχισμένο το νέο έτος. Εύχομαι σε όλους χρόνια πολλά, ευτυχισμένο το νέο έτος, με περισσότερη υγεία. Ευτυχισμένο το 2014. Αγάπη, ειρήνη. Καλές γιορτές και καλά Χριστούγεννα. Ευτυχισμένος ο νέος χρόνος. Χρόνια πολλά, υγεία σε όλο τον κόσμο και στον ιερόδοτο κάθε αθλητική επιτυχία και επίτευξη όλων των στόχων για όλες τις ομάδες του ιερόδοτου. Χρόνια πολλά, υγεία, εύχομαι ότι καλύτερα και ο χρόνος και πάνω απ' όλα νίκες. Καλά Χριστούγεννα, καλές γιορτές, με υγεία και χαρά. Χρόνια πολλά και ευτυχισμένος χρόνος για όλους. Να περάσετε καλά τα Χριστούγεννα. Εμείς λοιπόν ευχόμαστε σε όλο τον κόσμο, και εγώ και ο Αντρέας να έχει την υγεία του, να έχει τύχη, να έχει αισιοδοξία. Νομίζω αυτό το μήνυμα είναι κάτι το οποίο αν το εισπράξουν όλοι, όλα θα πάνε καλύτερα. Αισιοδοξία. Αισιοδοξία και πολλά χαμόγελα για το νέο έτος. Καλές γιορτές. Χρόνια πολλά. Υγεία και πολλές προβιέδες. Πάντα νίκες. Χρόνια πολλά, καλή χρονιά σε όλο τον κόσμο με υγεία. Χρόνια πολλά και καλά το νέο έτος. Χρόνια πολλά και καλή χρονιά. Εντάξει. Πάμε. 1, 2, 3. Χρόνια πολλά και καλή χρονιά. Τίποτα να κατατάσσεις στη γωνιά, κάθε τα Χριστούγεννα και η πρωτοχρονιά. Χρόνια πολλά. Χρόνια πολλά και καλή χρονιά. Ποιο χρόνο? Καληνεσέρα ναρκώντες κι αν είναι ορισμός σας Προπόνηση να κάνουμε. Βαγγέλη, η ομάδα χωρίς εμένα κερδίζει, οπότε δεν ξέρω να παίζω. Βοηθός του.